Όλες οι μελέτες αυτές χαρακτηρίζουν το ελληνικό χρέος μη βιώσιμο, δηλαδή ο στόχος το 2020 να είναι στο 120% που έχει τεθεί από το μνημόνιο θεωρείται ότι δεν θα επιτευχθεί. Η μόνη καθησυχία... Τότε είναι αλήθεια όμως που λέτε. Ο καταρχήν υπεύθυνος, ο κύριος Ρέγκλιν, λέει κανονικά ότι το χρέος μας είναι βιώσιμο. Δεν αναφέρθηκα στον κύριο Ρέγκεν. Και πάντα το χρέος έχει σχέση με τον παρανομαστή. Κυρία Φαρμάκη, δεν αναφέρθηκα στον κύριο Ρέγκεν. Αναφέρθηκα σε όλες τις 30 μελέτες. Στις 30 μελέτες που έχουν γίνει. Όλες οι μελέτες συγκλίνουν σε ένα πράγμα. Ας βοηθήσουν η Ευρώπη να πέσει χρήμα, να βοηθήσει η Ευρώπη. Ότι είναι βιώσιμο όπως είναι τώρα. Έχει ως βάση προϋποθέσεις, έχει 4% χρόνο. Όπως είναι τώρα δεν είναι βιώσιμο. Αυτό το λένε όλοι. Να ολοκληρώσω την πρότασή μου. Γι' αυτό και βάζουμε και θέμα καινούργιες διευθέτησης. Το μόνο κείμενο το οποίο θεωρεί ότι δεν υπάρχει πρόβλημα με το ελληνικό δημόσιο χρέος είναι το μεσοπρόθεσμο που κατέθεσε η κυβέρνηση. Και συζητιέται και ψηφίζεται στη Βουλή και το οποίο με μια καταπληκτική θεωρία την οποία αναλύει λέει ότι το πρόβλημα με το χρέος είναι διαχειρίσιμο και ότι με κάποιο τρόπο θα βρεθεί λύση σε αυτό. Στη διαχειρισιμότητα του χρέους. Αλλιώς δεν θα παίρνουν τα λεφτά από το Δουνουτού, το ξέρεις. Όχι. Αυτό το Δουνουτού το θέλει να το χαρακτηρίσει. Λέει άλλο. Λέει άλλο. Το χαρακτηρίσει βιώσιμο για να το Δουνουτού λοιπόν λέει άλλο ότι η συζήτηση που πρέπει να ανοίξει πρέπει να γίνει με μια λύση μεγάλης έκτασης, μεγάλης περικοπής. Το χρέος της Ελλάδας είναι 300 δις, τα 100 δις είναι ήδη κουρεμένα, άρα δεν μπορούν να ξανακουρευτούν το ιδιωτικό. Τα 200 δις πρέπει να κουρευτούν. Άμεσα ή έμεσα σε μια κλίμακα 50%. Εκεί συγκλίνουν όλες οι μελέτες. Το λέει το Δουνουτού, γιατί το Δουνουτού όμως τα 50 δισεκατομμύρια τα δικά του δεν κατεβάζει το επιτόκιο. Να σας πω εγώ κάτι άλλο. Γιατί έρχεται το Δουνουτού τώρα και τι κάνει τώρα. Κλεφτοπόλεμο παίζουμε. Δεν περασπιστώ το Δουνουτού σας. Λοιπόν, ας έρθει το Δουνουτού να κατεβάσει τα επιτόκια που είναι 4,5%. Λοιπόν, η βιωσιμότητα λοιπόν του ελληνικού χρέους. Γιατί εσείς λέτε το κογλίφου στους Ευρωπαίους. Ενώ το κογλίφι είναι το Δουνουτού το οποίο μας δανείζει με 5%. Η βιωσιμότητα του χρέους. Η απόφαση να πάμε στο Δουνουτού ήταν της Γερμανίας. Όχι, ήταν Παπανδρέου στις εννοήσεις με Στροσκάνη. Μέσα... Και ο Στροσκάνη είπε ρωτήστε πρώτα την Ευρώπη και μετά να μου περνάει λέτε. Μέσα από μια συμφωνία η οποία θα έχει προφανώς ως πρωταρχικό στοιχείο την απομείωση του ελληνικού χρέους κατά 50%. Αυτό θα ήταν ευχής έργο να γίνει όχι ως ρύθμιση Ευρώπης-Ελλάδας ως μέρος μιας ευρωπαϊκής λύσης σε ένα πρόβλημα που δεν είναι ελληνικό. Το πακέτο Στουρνάρα όπως το φανήκατε, όπως το είδα, το πακέτο Στουρνάρα όπως το παρουσίασε. Λοιπόν, το 30-50. 10 χρόνια χάρη και μικρομένο επιτό... Εσείς συμφωνείτε? Θα σας πω ακριβώς πόσο είναι. Ή λέτε όχι. Όχι, θα σας πω ακριβώς πόσο είναι. Το χρέος για να γίνει βιώσιμο πρέπει να απομειωθεί 100 δις. Το πακέτο Στουρνάρα είναι 25 δις η απομείωση. Μπορεί εν δυνάμει να γίνει και 30. Ναι. Αυτό. Δεν μας κάνει, δεν μας φτάνει. Η έκταση του προβλήματος παραμένει. Εν πάση περιπτώσει, ως τον Νοέμβρη που θα συζητηθεί, 8 Νοέμβρη, θεωρητικώς, με βάση τα μοντέλα τα δικά σας, εσείς θα είστε στην κυβέρνηση. Μια χαρά μου. Εντάξει. Λοιπόν, εσύ προηγουμένως δεν είπες ότι δεν θέλει ο κ. Σταθάκης ακόμα. Τα μοντέλα τα θεωρητικά λέω. Όχι, αυτό το απέσυρε. Θέλει. Α, το όχι, όχι. Ναι, θέλει. Και υπόσχεστε ότι θα κάνετε κούρεμα. Καλημέρα σας. Καλή συνέχεια. Τέρνες θα τα ξαναπούμε. Να είστε καλά.